Εδώ είμαστε. Πάμε. Αυτό είπε για τις συντάξεις. Για τον κίνδυνο μίλησε ο Clemens Fuchs. Σας ακούμε, κύριε Θαϊκούρα. Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα πριν από ένα χρόνο λέγαμε μνημόνιο ή χρεοκοπία. Τώρα λέμε μεσοπρόθεσμο ή χρεοκοπία και τελικά μπαίνουμε, από ό,τι φαίνεται, αφού και οι τρεις αξιολογικοί κατέληξαν στο ίδιο συμπέρασμα, σε καθεστώς επιλεκτικής ή προσωρινής χρεοκοπίας, ανάλογα με τον ορισμό που δίνει η καθεμία. Νομίζω ότι η Ευρώπη, έστω και καθυστερημένα και μετά από παλαινοδίες, κατάλαβε και τα λάθη της και την αστοχία της οικονομικής πολιτικής στην Ελλάδα και προχώρησε σε κάποιες βελτιωτικές κινήσεις. Έδωσε ανάσες στη χώρα και έδωσε χρόνο και η Ευρώπη. Η βελτίωση των όρων δανεισμού. Το γεγονός ότι ενισχύεται η ρευστότητα τραπεζών και ασφαλιστικών φορέων. Η φερεγγιότητα τραπεζών μέσα από το μηχανισμό στήριξης. Αλλά και η ενεργοποίηση της ευελιξίας του μηχανισμού στήριξης, τόσο πρωτογενώς όσο και στη δευτερογενή αγορά, είναι θετικά στοιχεία. Από την άλλη πλευρά, υπάρχει πλήθος ασαφειών που ακόμα θα πρέπει να διευκρινιστούν και σε ό,τι αφορά τη χώρα και σε ό,τι αφορά τον ίδιο το μηχανισμό στήριξης. Για παράδειγμα, ξέρουμε την ευελιξία, δεν ξέρουμε τον όγκο των κεφαλαίων, δεν ξέρουμε τι θα γίνει με τις εντάγματες εγγυήσεις που εμείς είμαστε αντίθετοι σε αυτό, δεν ξέρουμε τι θα γίνει με το περίφημο σχέδιο Marshall, το οποίο έφυγε ως όρος μέσα από το κείμενο συμπερασμάτων και προφανώς πρόκειται απλά για τα χρήματα του ΕΣΠΑ που θα πρέπει να επιταχυνθεί η απορρόφησή τους, κάτι για το οποίο φέρει αποκλειστική ευθύνη η κυβέρνηση, αφού από πέμπτη απορρόφηση έχουμε φτάσει στην 20η θέση, και έχουμε και τον άγνωστο Χ, που είναι η συμμετοχή των ιδιωτών και το αποτέλεσμα που θα έχει αυτό είναι επιλεκτική χρεοκοπία. Μάλιστα. Διότι είμαστε η πρώτη χώρα της Ευρωζώνης που μπαίνει σε τέτοιο καθεστώς, δεν ξέρουμε την διάρκεια, δεν ξέρουμε πώς θα αντιδράσουν οι αγορές εντός και εκτός χώρας σε άλλες χώρες του Νότου που έχουν συναφή προβλήματα. Πολύ φοβάμαι ότι το όφελος το οποίο θα έχουμε από τη συμμετοχή των ιδιωτών και το οποίο αθροίζει μαζί με την επαναγορά ομολόγων στα 26 δις, αυτό πρέπει να συγκρατήσουμε, στην βέλτιστη περίπτωση που όλα πάνε καλά, θα έχουμε μία μείωση του χρέους 26 δις, πολύ φοβάμαι ότι αυτό το όφελος θα είναι πολύ μικρότερο από το κόστος σε παρούσες και μελλοντικές αξίες. Κύριε Αμερίδη. Εγώ θα μείνω στα λεγόμενα του κ. Θαϊκούρα.